προσήκη και καλή απόδοση. Δεν Βασίλη, περίμενε να φάει 5 γκολ ο Ολυμπιακός χθες. Ο Ολυμπιακός δεν περίμενε να φάει 5 γκολ και από ό,τι σήμερα δηλαδή στα στέκια εδώ τα ποδοσφαιρικά μου λέγανε ότι έπαιζαν οι ρεζέρβες, μόνο ο Γαλέτης και ο Νικοπολίδης δεν έπαιξε. Πέρα οι άλλοι όλοι παίξανε. Και αυτός ο Άγγλος ο πιτσιρικάς έπαιξε. Ο Διόγκο παίξαν όλοι. Δεν είναι ώρα να φεύγει ο Κεσπάγια. Μαχητική ομάδα και δουλεύει φέτος ο Καραγεωργιού με πιτσιρικάδες, αρκετούς πιτσιρικάδες, 18 και 19 χρόνια όλα εκεί. 17, 18 και 19, ο τελευταίος ο πιτσιρικάς μόλις έκλεισε τα 17 που έβαλε στο και κερδίσει και ο Βόλος στον Παναθηναϊκό. Καμία ομάδα δεν θα περάσει από τον Βόλο και είπα ότι τις πρώτες 7-8 αγωνιστικές θα σας πω ποιες ομάδες θα παίζουν στη Β' Εθνική και ποιες θα ανέβουν. Αλλά όπως είπαμε και προχτές, βλέπω Σέρες, Όφη και Βόλο στην Αλφα Εθνική. Από τώρα δεν μας νοιάζει ρε Βασίλη, ας πούμε εμείς είμαστε στην Αλφα Εθνική τώρα. Ναι, εμείς είμαστε στην άλλη κατηγορία. Ένα κουίζ και κερδίζεις ό,τι θες εδώ από την εκπομπή. Έχω μια είδηση της τελευταίας στιγμής. Ποιος είναι αυτός? Δεν το πεις σε και τον κυβρεί ο ίδιος. Μην το καθαρίζεις, άσε λίγο θέλω. Είναι το νέο απόκτημα της τελευταίας στιγμής για το προστάσιο του Ντούσαν Μπάγεβιτς και την ομάδα της ΑΕΚ, η οποία είναι η προσεχής αντίπαλος του ΠΑΣ Γιάννας στο εθνικό μας στάδιο, Βασίλη. Θα αγωνιστεί, Παύλα δεν λέω το όνομα, εναντίον του ΠΑΣ, γι' αυτό θα πρέπει να προβληματιστούμε όλοι μας. Και κυρία, μου επιτρέπεις να του κάνω μια ερώτηση στο Βασίλη. Ναι. Από ποιο κράτος σου φαίνεται αυτός? Δεν τον γνωρίζω το παίχτη, αλλά από ό,τι είδα τις μεταγραφές που έκανε τις τελευταίες τις τελευταίες μεταγραφές που έκανε η ΑΕΚ ήταν ο Χέρτσι. Ήταν αυτός που έγινε η ανταλλαγή με το Χετεμάι. Μέχρι πολύ διαβασμένος μέχρι σε αυτό το σημείο. Με το Χέρτσι που έγινε η ανταλλαγή με το Χετεμάι. Είναι ο Φάνης Ζαμπακίδης Αμπρέος. Θα το βρει, θα πάρει λαχείο, θα πάρει τεχερό. Δεν μου λες, στείλ του ρε παιδί μου, από πού σου φαίνεται, από πού ποιο να είναι, Ουραγουάη, Αργεντινός, Βραζιλιάνος. Είναι μελαμψός μάλλον. Μάλλον και για Βραζιλιάνο τον κόβο. Βραζιλιάνος είναι. Είναι ο Φάνης ο Ζαμπακίδης, το νέο απόκτημα. Έχει αλλάξει το όνομα στο ελληνικότερο. Ποιος παίκτης είναι? Φάνης Ζαμπακίδης. Τελευταίο απόκτημα του Ντούσαν. Μήπως θέλει να τον δεις και σε μια άλλη φωτογραφία να τον καταλάβεις? Γιατί σας είπα ότι οι εφημερίδες δεν διαβάζω εφημερίδες. Να διαβάσεις σε ποιο ενημερώμα. Είναι ο Φανάκης ο Εκτζής. Μέχρι την ΑΕΚ έχουμε ακόμα 2 εβδομάδες και μάτια να δουλέψουμε για την ΑΕΚ. Αλλά πρέπει να προβληματιστούμε άμα παίξει ο Φάνης με την ΑΕΚ. Και αυτά παιχνίδια που είναι και το παιχνίδι μετά πάμε Λάρισα, έρχεται Καβάλα και πάμε ΠΑΟΚ. Εμείς θα δείχνουμε παιχνίδι σε παιχνίδι μεγαλύτερο όμως αυτό. Δηλαδή μας έχουν εξοπλισμένους με τον Άρη, αλλά δεν ξέρεις εκείνη την ημέρα τι καιρό θα έχει. Τι συνθήκες θα αντιμετωπίσουμε. Έχει γνώση ο Παράσχο. Βασίλη, πιστεύω πολύ στον Γιώργο τον Παράσχο και δεν φοβάμαι τίποτα.